ο Βιτόλο το Βίντρα. Καλύπτει ο Κατσουράνης, του παίρνει ο Μακούν, ελέγχει ο Αμπτούν. Ο Λέβας. Αμπτούν με το Σαριέγι, αφού λείπει από τη θέση του ο Βίντρα. Ο Αμπτούν 1-0. Ο Αμπτούν στο 51. Εξαιρετικό σουτ. Προβάδισμα για τον Ολυμπιακό. Τζαμέλ Αμπτούν. Λείπει ο Βίντρα και βρίσκει χώρο ο Αμπτούν, κάτι που έγινε ουσιαστικά μόνο στο δεύτερο λεπτό στην ευκαιρία του Μακούν από την κούρσα του Μιραλάς. Εξαιρετικό πλασέ για τον ευρισκόμενο σε φόρμα Αμπτούν. 1-0 Ολυμπιακό.